Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, βρισκόμαστε πράγματι σε μια κρίσιμη κατάσταση. Βρισκόμαστε σε οριακό σημείο. Κρίνεται το μέλλον της χώρας μας, αλλά και το μέλλον της Ευρωζώνης. Δυστυχώς, καταφέραμε να θεωρούμαστε το κέντρο του προβλήματος και να παρέχουμε άλοθη για τα προβλήματα της Ευρωζώνης, που δεν διαθέτει ούτε την ηγεσία, ούτε την πολιτική βούληση, ούτε τους μηχανισμούς για να αντιμετωπίσει αποφασιστικά την κρίση. Βρισκόμαστε σε μια πρωτοφανή δίνη και εμείς πολιτικά, οικονομικά και κοινωνικά παραπέουμε. Οι ευθύνες μας είναι τεράστιες. Το 2004 το Πασόκ παρέδωσε μια Ελλάδα που σαφώς είχε προβλήματα, αλλά ήταν μια χώρα που είχε επιτύχει τεράστιους στόχους και κυρίως μια χώρα με πολίτες με αισιοδοξία, με αυτοεκτίμηση και αξιοπρέπεια. Η πενταετία της Νέας Δημοκρατίας, που ξεκίνησε με την περιβόητη απογραφή και ολοκληρώθηκε με την οικονομική ασυδοσία, ήταν εκείνη που εκτροχίασε την ελληνική οικονομία. Βεβαίως, η παθητική πολιτική που ακολουθήθηκε στη συνέχεια μας έφερε στα σημερινά αδιέξοδα. Από τον Νοέμβριο του 2009 είχα προτείνει τη λήψη άμεσων μέτρων για τη σταθεροποίηση της οικονομίας. Δεν εισακούστηκα για μήνες, που αποδείχθηκαν κρίσιμοι για την πορεία της χώρας και την προσφυγή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, που λόγω της πολιτικής που ασκήθηκε κατέστη εν τέλει αναγκαστική. Γνωρίζετε επίσης ότι από το πρώτο διάστημα μετά την υπογραφή του Μνημονίου είχα προειδοποιήσει ότι το συγκεκριμένο μείγμα πολιτικής που επιβλήθηκε στη χώρα μας θα οδηγούσε στην αύξηση του χρέους, σε μεγάλη ύφεση και μη επίτευξη των δημοσιονομικών στόχων. Είχα ζητήσει επανειλημμένως να ελεγχθεί ουσιαστικά με ξένη εταιρεία το πόθεν έσχες όσοι είχαμε κάνει υπουργοί και υφυπουργοί τα τελευταία 10 χρόνια. Δεν εισακούστηκα. Θυμίζω ότι εγκαίρως τάχθηκα υπέρ της αναδιάρθρωσης κουρέματος του χρέους, γιατί δεν ήταν βιώσιμο και τότε θα γινόταν υπό καλύτερες συνθήκες. Δεν σημειώνω τα παραπάνω επειδή διεκδικώ κάποιο είδους δικαίωση εκ των υστέρων. Άλλωστε η κοινωνία έχει καταδικάσει συλλήβδιν το πολιτικό σύστημα για την κατάντια της χώρας. Θα πρέπει να αντιληφθούν όλοι ότι σε λίγο δεν θα υπάρχουν καλοί και κακοί πολιτικοί για ένα μεγάλο τμήμα της ελληνικής κοινωνίας, και αυτός είναι ο μεγαλύτερος πολιτικός εφιάλτης μετά το 1967. Απαιτείται άμεσα αφύπνιση όλων μας, όλων των κομμάτων και των βουλευτών του Ελληνικού Κοινοβουλίου, να έρθουμε στο ύψος των περιστάσεων πέρα από προσωρινά κομματικά και προσωπικά ωφέλη. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλούμαστε σήμερα να ψηφίσουμε ένα πολυνομοσχέδιο, το οποίο είναι στην ίδια κατεύθυνση, στην κατεύθυνση της άγριας λιτότητας, που στέλνει πάλι το λογαριασμό στους συνήθεις ύποπτους. Ένα πολυνομοσχέδιο που θα επιτείνει την ύφεση και την ανεργία και θα οδηγήσει σε περαιτέρω αύξηση του δημοσίου χρέους. Ένα πολυνομοσχέδιο που αποδιαρθρώνει περαιτέρω την αγορά εργασίας. Η Ευρώπη της αλληλεγγύης, της συνοχής και της συνεργασίας καταρρέει. Η αποτυχία μας στην επίτευξη των στόχων του Μνημονίου και του μεσοπρόθεσμου προγράμματος, πέρα από τις δικές μας αδυναμίες, καθυστερήσεις και αντιδράσεις, ήταν αναμενόμενη. Αυτό άλλωστε αποδεικνύεται στην Πορτογαλία και Ιρλανδία, που αρχίζουν οι αποκλίσεις από τους στόχους, αν και δεν έχουν τα δικά μας προβλήματα στην υλοποίηση. Η Ελλάδα για τους εταίρους μας θα γίνει το μαύρο πρόβατο, παράδειγμα προς αποφυγή, γιατί το κούρεμα του χρέους, που είναι απαραίτητο, πρέπει να αποτραπεί να γίνει και στις άλλες χώρες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ψήφισα καταρχήν το νομοσχέδιο και είχα αποφασίσει
να μην ψηφίσω το άρθρο 37 ως μια συμβολική κίνηση ότι το Κοινοβούλιο έχει δικό του λόγο, παίζει ακόμα στοιχειωδώς το ρόλο του, για να στείλουμε ένα μήνυμα ότι πέρα από τις κόκκινες γραμμές της Τρόικας υπάρχουν και οι δικές μας κόκκινες γραμμές. Είχα συνάντηση με τον Πρωθυπουργό που με διαβεβαίωσε ότι ακόμη και αν ένα άρθρο δεν ψηφιστεί, δεν θα δοθεί η έκτη δόση εδώ που φτάσαμε. Δεν μπορώ, αγαπητοί συνάδελφοι, να αναλάβω αυτή την ευθύνη, να μην πάρουμε την έκτη δόση. Μου ζήτησε, και αυτό ισχύει για όλους τους βουλευτές, να του δοθεί η δυνατότητα να διαπραγματευτεί με καλύτερους όρους την Κυριακή. Εάν είχε, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, είχαν ακουστεί οι προειδοποιήσεις μου, δεν θα είχαμε φτάσει με αυτό. Ψηφίζω και έχω συνειδησιακό πρόβλημα, όπως πάρα πολλοί, για την πορεία αυτής της χώρας. Είναι η τελευταία φορά, μετά τις αποφάσεις που θα ληφθούν, ελπίζω, και για μας αλλά και για την Ευρωζώνη, πρέπει οπωσδήποτε να αναλυθούν πολιτικές πρωτοβουλίες. Δεν πάει άλλο. Η κοινωνία είναι σε απόγνωση και η χώρα καταρρέει. Ευχαριστώ.